Αμερικανικός Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων προειδοποιεί για αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης του συνδρόμου Guillain-Barré που σχετίζεται με τη χορήγηση του εμβολίου της Johnson & Johnson κατά του COVID-19. Τι είναι όμως το σύνδρομο Guillain-Barré? Το σύνδρομο Guillain-Barré είναι μια σπάνια αλλά σοβαρή αυτοάνωση πάθηση η οποία πλήττει το περιφερικό νευρικό σύστημα, επηρεάζοντας τα πόδια, τα χέρια και γενικότερα τα άκρα και προκαλώντας μούδιασμα, αδυναμία και πόνους. Μάλιστα, μπορεί να οδηγήσει μέχρι και σε παράλυση. Πιο πρόσφατα, το σύνδρομο σχετίστηκε με τον ιό Zika και στη συνέχεια εκφράστηκαν από κάποιους φόβοι ότι μπορεί να προκληθεί επίσης μετά από λίμωξη με τον κορονοϊό SARS-CoV-2. Σύμφωνα με ανάλυση δεδομένων από το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, έχουν αναφερθεί περίπου 100 περιστατικά του συγκεκριμένου συνδρόμου, έπειτα από τη χορήγηση 13 περίπου εκατομμυρίων δόσεων του εμβολίου της Johnson & Johnson. Η πλειοψηφία αυτών των περιστατικών αναφέρθηκε 2 εβδομάδες μετά τον εμβολιασμό, κυρίως σε άντρες, οι περισσότεροι εκ των οποίων είναι άνω των 50 ετών. Το εμβόλιο της AstraZeneca, που είναι παρόμοιο με αυτό της Johnson & Johnson, έχει επίσης συνδεθεί με σπάνιες περιπτώσεις του συνδρόμου Guillain-Barré, σύμφωνα με έκθεση του Αμερικανικού Νευρολογικού Συλλόγου. Πολλές περιπτώσεις του συνδρόμου σημειώθηκαν σε άτομα από την Ινδία και την Αγγλία που είχαν λάβει το εμβόλιο της AstraZeneca για το COVID-19 10 με 22 ημέρες πριν. Από την άλλη μεριά, τα μέχρι τώρα διαθέσιμα δεδομένα δεν δείχνουν να υπάρχει ανάλογος κίνδυνος και με τα εμβόλια της Pfizer και της Moderna. Παρόλο που η ακριβής αιτία εμφάνισης του αυτοάνωσου συνδρόμου δεν είναι σαφής, έχει παρατηρηθεί ότι συχνά ακολουθεί μόλυνση από κάποιον ιό. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι κάθε χρόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής εμφανίζουν αυτή τη διαταραχή περίπου 3.000 με 6.000 άνθρωποι. Το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων επισημαίνει ότι οι περισσότεροι από όσους προσβάλλονται αναρρώνουν πλήρως. Ωστόσο, κάποιοι συνεχίζουν να έχουν μία μόνιμη βλάβη στα νεύρα, ενώ οι άνω των 50 διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο. Επιπλέον, περίπου τα 2 τρίτα των ανθρώπων που παρουσιάζουν το εν λόγω σύνδρομο εμφανίζουν συμπτώματα για αρκετές μέρες ή ακόμα και εβδομάδες. Ωστόσο, οι ειδικοί τονίζουν ότι το εμβόλιο της Johnson & Johnson είναι ασφαλές και ότι τα ωφέλη του υπερτερούν των κινδύνων. Η προειδοποίηση για το σύνδρομο Guillain-Barré ακολουθεί μια προηγούμενη προειδοποίηση για το εμβόλιο της Johnson & Johnson σχετικά με τον κίνδυνο μιας σπάνιας αλλά δυνητικά θανατηφόρας διαταραχής πήξης του αίματος που εμφανίζεται επίσης περίπου 2 εβδομάδες μετά τον εμβολιασμό, κυρίως σε γυναίκες κάτω των 50 ετών. Η Johnson & Johnson απέφυγε να παραθέσει κάποιο σχόλιο επί του θέματος.